Άντε ρε. Σήκω. Η Ευρωπαϊκή Ένωση από τότε που ενώθηκαν τα κράτη, σαν αυτοκίνητα έχουμε λίγο ξεκουραστεί. Δεν έχουμε τις διατυπώσεις, τα τυρ, όλες αυτές τις διαδικασίες που είχαμε παλιά στα σύνορα και πιστεύω ότι όσο η Ευρωπαϊκή ενώνεται είναι καλύτερα για όλους. Οι ανατολικές χώρες ίσως όταν μπουν στην Ευρώπη να αλλάξουν πολλά πράγματα και το ευχόμαστε αυτό φυσικά. Η Δανία είναι μια χώρα ήσυχη χώρα, νομοταγείς ανθρώποι και εργατικοί. Δανία, εσύ τι κάνεις, πού είσαι? Γιατί δεν τελείωσε? Το Σάββατο, αύριο το απόγευμα θα είμαστε και το πρωί, το μεσημέρι θα απογείς. Η μονοτονία είναι... Εγώ ξεκινάω τώρα, κάνω ένα δρομολόγιο το μήνα, εγώ, άλλοι κάνουν 3-4. Κάνεις συνέχεια τα ίδια χιλιόμετρα, περνάς από την ίδια περιοχή. Φαντάσου τώρα πηγαίνεις κάθε μέρα, όχι μακριά, Θεσσαλονίκη Βέρεια. Θα πας ένα μήνα, ξέρω εγώ, κάποια στιγμή θα κατακτήσεις. Το ίδιο παθαίνουμε κι εμείς. Το τιμολόγιο το έχω και αριθμό, έχω και τα πάντα και ημερομηνία. Ναι. Έχω σβήσει ήδη την επιστροφή της πίτας, έτσι, και αναγράφεται επάνω το φύλλο. Αλλά θέλω να μου στείλεις ένα πιστωτικό. Κύριε Δημήτρη, εντάξει δεν είναι? Μεγάλες είναι αυτές, Εκεί στη Δανία έχω ένα φιλαράκι τον Κάρλ, πήγαμε να ξεφορτώσουμε και έπαιζε ένα παιχνίδι Άντερλεχτ με την τοπική ομάδα. Είπα να πάμε παρέα με τον Κώστα, ο Κώστας είναι βαρύς αυτά, ήθελα να πάει βόλτα στην πόλη και έτσι πήγα εγώ με το φιλαράκι μου, τον Κάρλ. Το παπάκι πάει στην ποταμιά, το παπάκι πάει στην ποταμιά, το παπάκι πάει στην ποταμιά, φέρει κι άλλη συντροφιά.
Πάει κρύο ρε. Φίλε, έλα απόψε που πονάω. Εκείνη που αγαπώ δεν είναι πια εδώ. Φίλε, την παρέα σου. Έχω ζήσει σαν φορά περισσότερο τη Γερμανία, γιατί εκεί ήταν οι συνδέσεις μου, εκεί είχα τα περισσότερα φορτία. Δηλαδή την Γερμανία την ξέρω όσο ξέρω και την Ελλάδα. Μ' αρέσει και σαν χώρα. Αν έχεις άδικο θα πληρώσεις και αν έχεις δίκιο θα το βρεις. Αλλό, Γεια σας. θα είναι για εσάς. Ωραία. Προϊόν της Ελλάδας. Τυροπιτάκια από την Ελλάδα και Ευχαριστώ θα πολύ. πάρετε στο σπίτι να τα ψήσετε. Ναι, ευχαριστώ. Είστε λιγάκι να πιούμε κάτι. Ευχαριστώ πολύ. Κάτι. Γεια σας και εσείς καλές δουλειές να έχετε εδώ πάνω. Γεια, ευχαριστώ. Ολλανδία, εργατική και αυτή νομοταγής. Αν θα ρωτήσεις κάποιον μια διεύθυνση, είναι στη θέση ή με τα μάξι να σε πάει ή με το ποδήλατο να σε πάει, να σε δείξει αν είναι κάπου κοντά. Οι χώρες που σε φορτώνω, μπορεί να φορτώνω και από εκεί, κυρίως είναι η Γερμανία, είναι η Δανία, Ολλανδία, μετά είναι Βέλγιο. Φορτώνω και από εργοστάσια και για διαμεταφορείς, διάφορες εταιρείες, και το ίδιο γίνεται και από το εξωτερικό. Κάθε ένας παίρνει ένα τηλέφωνο και κάνει τον πράκτορα διεθνών μεταφορών. Αυτούς τους αποκαλούμε εμείς καμπόιδες. Παίρνει από τον κάθε αυτοκινηστή 20-30 χιλιάδες χωρίς να κόβει τιμολόγια, χωρίς να κόβει δελτίο παροχής υπηρεσιών, χωρίς να πληρώνει φόρους, χωρίς τίποτα. Ανοίγει ένα γραφείο, καταστρέφει το αυτοκίνητο. Σε όλα τα επαγγέλματα υπάρχουν δύσκολοι και εύκολοι πελάτες. Αλλά σε εμάς υπάρχει ένα παραπάνω και θέλουν και στην ώρα τους να είναι πολύ γρήγορα και τα εμπορεύματα τους να είναι σωστά και αυτοί θέλουν να κερδίσουν τον χρόνο. Κανονικά πρέπει να πάει. Κοίτα, ξέρω εγώ, εδώ απαγορεύεται να πω εγώ. Και φωνάζεις κιόλας από πάνω, δηλαδή. Επειδή έκανα 5 λεπτά παρκάρ, πρώτα μέχρι στον δρόμο εδώ πέρα. Αφού βλέπεις ότι είμαι, δεν χωρώ να βγεις, φυσικά τι περιμένεις τώρα. Από πού? Ο μεγάλος αγώνας είναι φορτώνεις, από εκεί και πέρα έχεις κλεισμένο καράβι την τάδε μέρα, υπολογίζεις, παίζεις με τις ώρες, παίζεις με τα λεπτά, να προλάβεις, μην χάσεις το καράβι, την επιστροφή σου όταν έρχεσαι από Ιταλία. Σήμερα υπάρχει μεγάλος ανταγωνισμός, το φορτηγό δεν μπορεί να βγει, όλοι οι επαγγελματίες παλεύουν με το μεροκάματο. Ανθρώποι που ήταν νοικοκυρέοι που δεν χρωστούσαν, σήμερα όλοι οι αυτοκινηστές είναι χρεωμένοι για να έχουν καινούργια αυτοκίνητα ή να έχουν συντηρημένα αυτοκίνητα. Η οικονομία έχει πάρα πολύ αλλάξει, έχει βγει το πλαστικό χρήμα.